Πέσει με ο μάματσις και κάνουμε παράδε στην άσνα. Το λοιπόν. Τι κάνουμε, να πάω να ανοίξω κάποιον αγρότη με οντίζε πιο ωραία, έτσι όμορφο, δυνατό. Να μπαίνει να κάνει να βγάλει την μπατάτα, το σερίδι μες στο τούτο, να την κάνει, να ρίξει στο εργοστάσιο του. Εντάξει, άρα, τούτα τα πράγματα, μπορεί ας πούμε να βαστίσει, να παντρευτεί ένα φίλο σας και θέλετε να το κάνετε τώρα. Ένα δώρο, νύστα, γενέθλια και τα λοιπά κάτι. Να το γραφίσετε κάτι, να το μοντάρετε με έναν όμορφον τρόπο και το παρουσιάσετε. Αυτά. Πέστε μου, τι άλλο θέλετε να σας πω, αν θέλετε. Τι να απολύξετε το καλύψει για τον εαυτό μου. Τι είναι το λάθος. Είναι δύσκολο να το περιγράψεις. Είναι δύσκολο να το περιγράψεις. Καταλαβαίνω σαν και εσάς, γιατί όταν αρχίσετε να το κάνετε, ανακαλύψετε σιγά σιγά. Μπορώ να σας δείξω και κάτι που μια ταινία να το